Καμιά δυσκολία δεν πρέπει να σε λυγίζει. Αντίθετα, πρέπει να σε πεισμώνει, να σε κινητοποιεί, να χτίσεις κάτι καινούριο, κάτι καλύτερο. Ξέρω πως τα λόγια όλα φαίνονται εύκολα. Όμως εγώ το έζησα στην πράξη. Ήταν λίγο πριν από τις 6 χθες το απόγευμα. Ένα πυκνό σύννεφο καπνού κάλυψε τον Πειραιά. Το εργοστάσιο και η αποθήκη με σωστικά μέσα του Σταύρου Λαλίζα στην οδό Σκυλίτση 52 καταστράφηκαν ολοσχερώς. Ένας χώρος 2.100 τετραγωνικών μέτρων τυλίχθηκε στις φλόγες μέσα σε λίγα λεπτά. Από τη μια στιγμή στην άλλη βρεθήκαμε χωρίς να έχουμε τίποτα, ήταν τόταλος. Αυτή η φωτιά δεν άφησε πίσω τις μόνο στάχτες, αλλά άφησε και μια νέα συνείδηση. Κατάλαβα πως, όσο σημαντική και αν είναι μια επιχείρηση, εκείνο που μένει είναι η στάση μας απέναντι στις δυσκολίες, η πίστη στους ανθρώπους μας, η ικανότητά μας να σηκωθούμε όταν όλα μοιάζουν χαμένα. Αυτό που χρειάζεται είναι να κρατάς τον έλεγχο του εαυτού σου και όταν ηγείσαι μιας ομάδας να μπορείς να σταθείς ως καθοδηγητής, να εμπνέεις και να προχωράς μαζί της μπροστά. Γιατί τελικά δεν είναι οι δυσκολίες που μας καθορίζουν, αλλά το πώς επιλέγουμε να τις αντιμετωπίσουμε. Σήμερα, 25 χρόνια μετά από εκείνη την καταστροφική φωτιά που λίγο έλειψε να σβήσει τα πάντα, όχι μόνο δεν λυγίσαμε, αλλά ξαναγεννηθήκαμε από τις στάχτες μας, πιο δυνατοί από ποτέ. Με οδηγό το όραμα, την επιμονή και το πάθος, εξελιχθήκαμε σε μια διεθνώς αναγνωρισμένη δύναμη στον χώρο του ναυτιλιακού εξοπλισμού. Σήμερα, η Λάλιζας αριθμεί 10 ισχυρά μπραντς, διαθέτει 8 υπερσύγχρονες μονάδες παραγωγής, 14 θυγατρικές σε στρατηγικά σημεία του κόσμου, 8 κέντρα logistics, 6 franchisees και αποσχολεί περισσότερους από 1.000 εργαζόμενους σε παγκόσμιο επίπεδο. Με παρουσία σε πάνω από 130 χώρες, συνεχίζουμε να καινοτομούμε, να αναπτυσσόμαστε και να εμπνέουμε, αποδεικνύοντας πως όταν υπάρχει πίστη, τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Νομίζω ότι η φωτιά μου έδωσε ένα πολύ καλό μάθημα ζωής και μου έχει εμπνεύσει ένα συνεχές κίνητρο μέσα μου, το οποίο με κάνει να βλέπω συνεχώς μπροστά, όχι ένα χρόνο, αλλά πολύ περισσότερα χρόνια, και με αυτό το κίνητρο της δημιουργίας είναι κάτι που με κάνει να νιώθω συνεχώς ζωντανός.